Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κάτι διαφορετικό. Σας πονάει ο λαιμός, βύχετε ή νιώθετε πως θα αρρωστήσετε? Σας έχω τη λύση. Ένα φυσικό σπιτικό σιρόπι για το βύχα και για τις εποχιακές γρίπες ή ιώσεις που σας ταλαιπωρούνε. Δεν είμαι γιατρός. Αυτό όμως που θα φτιάξουμε είναι ένα βοηθητικό σιρόπι, το οποίο μπορείτε να το πάρετε άφοβα εσείς, η οικογένειά σας και τα παιδιά σας, γιατί τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι κοινά, τα έχουμε όλοι στο σπίτι και άφοβα μπορείτε να τα καταναλώσετε. Εδώ πέρα τα υλικά μας, τα οποία είναι πάρα πολύ λίγα. Έχουμε ένα τριμμένο κρεμμύδι, στο λεπτό όμως αυτή τη φορά τρίφτη, το οποίο θα το πάρουμε εδώ σε ένα μπολάκι με το ειδικό εργαλείο για να το στραγγίξουμε. Θα βάλουμε το κρεμμυδάκι εδώ πέρα. Θα κάνω διπλάσια δόση από αυτήν που θα σας γράψω και κάτω στην περιγραφή. Έχω δηλαδή τρίψει 2 κρεμμύδια. Και τώρα με το κουτάλι θέλουμε βασικά το ζουμί. Το ζουμί από το κρεμμύδι. Μην ακούτε τώρα, αχ και πώς θα το πιούμε. Πίνουμε άλλωστε πάρα πολύ λίγο. Θα πιούμε ένα κουταλάκι του γλυκού και έτσι θα το πατήσετε πολύ καλά να βγάλει όλο το ζουμάκι το κρεμμύδι. Η γιαγιά μου, η οποία ήταν από τη Φλόρινα, που γνωρίζετε όλοι ότι έχει πάρα πολύ κρύο εκεί πέρα το χειμώνα, έχουν και πολλά χιόνια, το έφτιαχνε αυτό στη μητέρα μου, στους θειούς μου και έτσι και η μητέρα μου το έφτιαξε και αυτή και μου το έδειξε. Είναι πάρα πολύ εύκολο και το χρησιμοποιώ και το δίνω και στα παιδιά μου. Και πιστέψτε με, κάνει δουλειά. Το στύψαμε πολύ καλά, το αποσύρουμε αυτό και θα βάλουμε μαζί με τα 2 κρεμμύδια που βγάλαμε το χυμό, θα βάλουμε ένα λεμόνι, το οποίο το έχουμε στύψει και αυτό. Θα το βάλω πάλι εδώ πέρα για να μην έχει κανένα κουκουτσάκι. Είναι καλό το στραγγιστήρι, μια χαρά. Να βγει και αυτό το ζουμί από εδώ. Μου πάει και το λεμονάκι, το αποσύρουμε και αυτό. Τώρα θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Όχι σπορέλαια κι αυτά, ελαιόλαδο, παρθένο ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Αν είναι και βιολογικά τα προϊόντα σας, ακόμα καλύτερα. Θα έχει πιο πολύ αποτέλεσμα το σιρόπι. Το βάζουμε και αυτό μέσα. Και θα προσθέσουμε και πολύ λίγη κανέλα. Έτσι έχουμε εδώ την κανελίτσα στη μύτη του κουταλιού. Όλα αυτά τα υλικά τώρα θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά, αν θέλετε κιόλας και σε ένα μιξεράκι του καφέ, έτσι όλα να διαλυθούν πάρα πολύ καλά. Τα ανακατέψαμε πάρα πολύ καλά και τώρα θα πάρουμε ένα μπουκαλάκι, ένα μικρό βαζάκι ή αν έχετε από ένα άλλο φάρμακο που το έχετε πλένει πάρα πολύ καλά το μπουκαλάκι για να κλείνει κιόλας από πάνω και όλο αυτό εδώ θα το ρίξουμε. Το φάρμακο, το γιατρικό, θα το ρίξουμε εδώ στο μπουκαλάκι μας. Πάρα πολύ ωραία. Σας λέω, είναι σωτήριο για να καταπολεμήσετε φυσικά τον βύχα, τον πονόλαιμο και ό,τι άλλο σας ταλαιπωρεί, γιατρικό, βοηθητικό. Θα πάρετε και μία ετικέτα, θα γράψετε πάνω σιρόπι για τον βύχα, γιατί έτσι θέλουμε να είμαστε και συμμαζεμένοι στο ψυγείο μας. Θα το κολλήσετε πάνω στο μπουκαλάκι και κοιτάξτε, σιρόπι για το βύχα. Το παίρνετε 3 φορές την ημέρα από ένα κουταλάκι του γλυκού. Μαζί με τα φάρμακα ή με ό,τι έχει δώσει ο γιατρός μπορείτε να το δώσετε και αυτό, θα τους βοηθήσει σίγουρα και όποιος το φτιάξει να μου πει και τα αποτελέσματα και αν τον βοήθησε πραγματικά να μου στείλει ένα mail, να μην φτιάχνετε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, να φτιάξετε τόσοι όσοι θα πιείτε και ανά 2-3 ημέρες με το που τελειώνει να φτιάχνετε άλλοι. Άλλωστε τα υλικά είναι πολύ κοινά και τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Αυτή ήταν η συνταγή μου, ένα γιατρικό, ένα γιατροσόφι, ένα βοηθητικό φυσικό σιρόπι σπιτικό για το βύχα.
Κάντε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες αυτές οι ωραίες συνταγές που φτιάχνω, να σας έρχεται ενημέρωση για να τις βλέπετε. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και να φτιάχνετε όλα αυτά που σας δείχνω κάθε φορά, κάθε εβδομάδα. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!